περάσει έτσι αληθινά, έτσι όπως τα έχουν δει τα δικά μου μάτια. Γιο, μαλάκα. Και όχι ρε καριόλι, έτσι όπως κάθεσαι εσύ στην κομμενά σου ή τη δίθεν κομμενά σου, για να ρίξεις ένα μπούτσο χαλά στο δικό μου όνομα, ρε φυλάκα ηλίθιε και φταίει. Εγώ έχω χαλάσει δισεκατομμύρια κοκαίνες, σκυλά και ευρώ, και εσύ κάθεσαι και χαλάς το δικό μου όνομα, ρε γύφτο. Τράβα γλύφτο. Δεν παρεξηγώ κανένα και για τίποτα, έτσι όπως το έχει φέρει το μεγάλο πώς εδώ στη ζωή, όχι ο Θεός. Ο Θεός δεν είναι πώς, ο Θεός είναι η δύναμή μας, είναι η ψυχή μας, είναι το πιστεύω μας, είναι η ζωή μας. Γι' αυτό όποιον ακούει και βρίζει το Χριστό και την Παναγία του γάμο, τη μάνα, την οικογένεια, το σόι, και αν χρειαστεί τον πυροβολώ και στα αρχίδια μου. Γιο, έτσι τραγουδώ αληθινά, αλήθικα. Ρισαμπέ εδώ, ο μεγάλος αδερφός του Περισσάκου, και σας γάμω τη μάνα όσοι έχετε ανακατευτεί με το μικρό μου αδερφό πουστάκια. Θα σας γαμίσω ισόβια και 4 στο ένα πόδι, πουτάνια. Γιο, κοίτα εδώ κάτι λεγένια, πήγαν φυλακή για ένα χρόνο, για ένα μήνα, ούτε καν καταλάβανε την τούφα και το παίζουνε και μάγκες. Θέλετε να κάνετε καριέρα έξω, ελάτε εδώ σε μένα που την έχω εγώ, να σας δώσω το τίτλο του τρελού Περίσα. Γιο, αν είσαι μάγκας και έχεις αρχίδια και είσαι αυτός που λες στις κόμενες και γαλά, να δειχτείς για να γαμίσεις φλάκα και φταίει. Γιο, έλα να με γαμίσεις τετ, μία σέντρα θέλω μόνος μου και όλοι σας, εγώ και εσείς και η μάνα σας. Γαμώ το σπίτι σας, μπαστάρδια. Αδερφέ, συγγνώμη που ξέφυγα για λίγο, ξέρω στραβώνεις με αυτά που λέω, αλλά πες και εσύ ρε αδερφέ ότι τους γαμάς τη μάνα. Γιο, τραγουδώ για τον αδερφό μου από εκεί που είναι τώρα. Πουτανάκα, άμα ήμουν εγώ έξω θα είχατε μπει ήδη μέσα, όχι φυλακή. Εκεί είναι μόνο για άντρες, εδώ που είμαι εγώ δηλαδή. Θα είχατε μπει στο χώμα, εκεί που είναι για τα σκουλίκια, πουτάνες αδερφές. Βρήκατε ένα facebook και ένα κινητό, μία που με ένα μουνάκι και τα λέτε όλα αυτά και καλά δίθεν και η καού. Για να παίξετε ρε, τι γκάγκστερ, τι κάνατε ρε στη ζωή σας, για πείτε. Βγάλτε ρε μαλάκες ένα τραγούδι να τα ακούσουμε κι εμείς. Γιο, μέσα από τις φυλακές ο Περιστάκος ο μικρός. Γιο, αδελφέ τραγούδα για μένα σε παρακαλώ. Γιο, είμαι ο μεγάλος αδελφός και εδώ δεν υπάρχει συγχωρώ, μόνο
Να αλλάξω, να ξεχάσω το όνομά μου, να ξεχάσω ποιος ήμουνα, να αλλάξω ζωή. Και έχω το κάθε πουτανάκι που θέλει να δείχνει, να το παίξει μάγκας και να γαμίσει ή να πει στον κύκλο της φυλακής και της αλητείας, που όλα αυτά είναι κρατικά όλα, να ξέρετε. Γεια. Έτσι δεν είναι μικρέ? Τέλος πάντων, σας γαμώ όλους. Γαμώ το μουνί σας, ξέχασα για τον πάφο να σας γαμίσω. Γεια. Μικρέ, θα ζήσω άλλο, μην σε έχω να γαμώσει. Θέλω να κάνουμε 1 λεπτού υγιής για το ελεκτικό. 1 λεπτούς εκεί. Να είναι καλά λεκτικέ. Να είσαι καλά φίλε μου. Σε γνώρισα μια φορά, 2 το πολύ 3 στο πρόγραμμα και 2 φορές που βγήκαμε. Σ' αγαπάω να ξέρεις. Γιο. Και σε ευχαριστώ. Αν και σε έκανα και λίγο ρεζίλι.